Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτή την απίστευτη λαγάνα με προζύμι, η οποία είναι εξαιρετικά τραγανή στο εξωτερικό και αφράτη στο εσωτερικό. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί βήμα-βήμα τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής, από το πώς θα αναπιάσουμε το προζύμι μέχρι το πώς θα φτάσουμε στο τελικό προϊόν. Ξεκινάμε λοιπόν να αναπιάσουμε το προζύμι μας. Σε ένα καθαρό σκεύος θα βάλουμε 150 γραμμάρια χλιαρό νερό. Εδώ έχουμε το προζύμι, το οποίο το βγάλαμε από το ψυγείο. Αυτό εδώ είναι. Θα αδειάσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Το μπολάκι στο οποίο φυλάμε το προζύμι δεν το πλένουμε. Μη σας ανησυχεί, ίσα ίσα που όσο πιο παλιό προζύμι έχει μέσα, τόσο πιο δυνατό γίνεται. Λοιπόν, αυτό το οποίο θα κάνω τώρα είναι, θα προσπαθήσω να διαλύσω το προζύμι μέσα στο νερό. Αυτή τη διαδικασία μπορείτε να την κάνετε και με ένα κουτάλι ή μία κουτάλα. Μεγάλη προσοχή, τα χέρια πρέπει να είναι εξαιρετικά καλά πλυμμένα και καθαρά. Δεν θέλουμε το παραμικρό μικρόβιο να μολύνει το προζύμι μας. Το βλέπετε, παίρνει λίγη ώρα, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσει να μετατρέπεται σε έναν αχύρευστο χυλό μέχρι που θα διαλυθεί εντελώς. Βλέπετε, το προζύμι έχει διαλυθεί. Οπότε θα προσθέσουμε περίπου στα 300 γραμμάρια αλεύρι. Επειδή βλέπω διάφορα κανάλια τα οποία σας λένε να πάρετε 16 γραμμάρια προζύμι και να βάλετε 4,5 γραμμάρια νερό και 1,5 γραμμάριο αλεύρι, να θυμίσω ότι οι γιαγιάδες στα χωριά και μέχρι σήμερα δεν είχαν ζυγαριά κουζίνας και δεν έβγαζαν 17 γραμμάρια προζύμι. Είχαν όλο το προζύμι, βάζανε με το μάτι νεράκι και με το μάτι αλεύρι. Οπότε λοιπόν μη σας ανησυχεί αν δεν έχετε ζυγαριά, στο περίπου. Και γενικότερα σας συνιστώ να αποφεύγετε να ακολουθείτε κανάλια και συνταγές στα οποία σας λένε ότι θα πρέπει να πάρετε αυστηρά τόσα γραμμάρια προζύμι, τόσα γραμμάρια νερό. Δεν υπάρχει κανόνας για αυτά. Αν σε μία ζύμη βάλεις αρκετό προζύμι, η ζύμη θα γίνει πολύ πιο γρήγορα. Θα φουσκώσει. Αν βάλεις λιγότερο, θα χρειαστεί να περιμένεις περισσότερη ώρα. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Καμία άλλη. Όπως βλέπετε, έχουμε μία συμπαγή ζύμη. Το προζυμάκι μας είναι έτοιμο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βγάλουμε μία ποσότητα, θα τη βάλουμε στο δοχείο, στο σκεύος που φυλάμε το προζύμι. Μπορείτε να βάλετε από κάτω λίγο λάδι για να μην κολλάει το προζύμι. Βλέπετε. Και το υπόλοιπο θα το αφήσω εδώ. Θα βάλω λοιπόν το προζύμι ξανά στη σακουλίτσα του. Βλέπετε. Εδώ δεν θα την κλείσω όπως είναι, απλά τη διπλώνω από κάτω. Θα σκεπάσω με μία διάφανη μεμβράνη εδώ, βλέπετε. Και θα βάλω και τα δύο στο θάλαμο της κουζίνας, σβηστή κουζίνα. Και θα τα αφήσω μέχρι αυτό εδώ να διπλασιαστεί σε όγκο. Όταν διπλασιαστεί λοιπόν σε όγκο, σημαίνει ότι είναι έτοιμο, οπότε αυτό εδώ θα το βάλω στο ψυγείο να το φυλάξω για επόμενη φορά
και αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσω. Το προζύμι μας, όπως βλέπετε, έχει φουσκώσει. Αυτό εδώ είναι που θα κρατήσω στο ψυγείο για το επόμενο ζύμωμα. Και αυτό εδώ είναι το προζύμι που θα χρησιμοποιήσουμε για τη σημερινή μας συνταγή. Το βλέπετε τι ωραίο που είναι. Για τη λαγάνα μας θα χρειαστούμε ένα μέρος του προζυμιού. Αυτό εδώ, περίπου στα 100 γραμμάρια. ...200 γραμμάρια χλιαρό νερό. Θα χρειαστούμε ταχίνι περίπου στα 100 γραμμάρια. Μπορείτε να αντικαταστήσετε το ταχίνι με ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο. Παρόλα αυτά θα πρέπει να σας υπενθυμίσω ότι η λαγάνα είναι ένα νηστίσιμο ψωμί που δεν περιέχει ελαιόλαδο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να αρκεστείτε ή στο ταχίνι ή στο ηλιέλαιο. Και πριν λερώσω τα χέρια μου, να σας πω ότι θα χρησιμοποιήσω αλεύρι περίπου στα 400 γραμμάρια και συγκεκριμένα 100 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μέσα στο αλεύρι θα προσθέσω ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ενώ μέσα στη ζύμη θα προσθέσω μία κουταλιά της σούπας ή 3 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη. Και ξεκινάμε τη διαδικασία. Θα διαλύσουμε το προζύμι μέσα στο νερό. Μαζί με το ταχίνι και τη ζάχαρη. Βλέπω σε πολλά κανάλια που χρησιμοποιούν ελαιόλαδο στη λαγάνα. Αυτό, όπως σας είπα, σίγουρα δίνει ένα γευστικότερο αποτέλεσμα, αλλά είναι λάθος γιατί η λαγάνα είναι νηστίσιμο ψωμί. Οπότε καλό είναι να φτιάξουμε λαγάνα και όχι κάτι σαν λαγάνα. Τα υλικά μας έχουν διαλυθεί, οπότε θα προσθέσω το αλεύρι. Ξεκινάω με τα 100 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί. Και θα συνεχίσω με τα 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μέσα στο οποίο έχω προσθέσει ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Να εφιστήσω εδώ την προσοχή σας στο γεγονός ότι μπορεί να χρειαστεί λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο αλεύρι. Αυτό εξαρτάται από το είδος του αλευρί που χρησιμοποιείτε. Επίσης να σας πω ότι είναι πολύ ωραίο σε ένα βίντεο σε κανάλι μαγειρικής να βλέπεις το τελικό ζυμαράκι πάνω σε μια ωραία καθαρή επιφάνεια να ζυμώνεται. Δεν χρειάζεται όμως. Δεν χρειάζεται να λερώσετε, δηλαδή κάντε την επιφάνεια. Όλη η διαδικασία μπορεί να γίνει μέσα σε αυτό το μπολ. Η ζύμη είναι τρομερά μαλακή και εύπλαστη και αυτό οφείλεται στο ταχίνι. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι, πόσο ελαστική είναι. Μακάρι να μπορούσα να σας το περιγράψω, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε πόσο ελαστική είναι η ζύμη μας. Και το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Μπορούμε να αφήσουμε το ζυμάρι στο λεκανάκι που το ζυμώσαμε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εγώ όμως θα χρειαστεί να το μεταφέρω σε ένα άλλο σκεύος, στο οποίο θα βάλω λίγο αλεύρι.
θα βάλω μέσα το ζυμαράκι, λίγο αλευράκι από πάνω, θα σκεπάσω το ζυμαράκι με λίγη μεμβράνη και θα το αφήσουμε τώρα στην άκρη σε θερμοκρασία δωματίου μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο και έπειτα θα πλάσουμε τη λαγάνα μας. Το ζυμαράκι, όπως βλέπετε, έχει φουσκώσει, οπότε θα το πάρουμε και θα το μεταφέρουμε εδώ σε μία λαδόκολλα. Εδώ έχει αλεύρι, οπότε λίγο θα το ζυμώσω. Είναι το αλεύρι που είχαμε βάλει στο μπολ. Θα βάλω στη λαμαρίνα λίγο αλεύρι σταρένιο και θα βάλω εδώ τη λαγάνα μας. Την οποία θα την ανοίξουμε λίγο με τα χέρια. Στο μεταξύ προθερμαίνουμε το φούρνο στους 210 βαθμούς Κελσίου. Η λαγάνα να γίνει αρκετά λεπτή για να είναι τραγανή. Εδώ νομίζω είμαστε καλά. Εδώ έχουμε λίγο ζαχαρό νερό, δηλαδή 30-40 μιλιλίτρα νερό, μέσα στα οποία έχουμε διαλύσει μία μισή κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Το νερό καλό είναι να είναι χλιαρό για να μπορεί να διαλυθεί η ζάχαρη. Και θα περάσω λίγο εδώ την επιφάνεια της λαγάνας, αφενός μεν για να κολλήσει το σουσάμι, αφετέρου δε για να δώσει αυτή την ιδιαίτερη γεύση που έχει η λαγάνα στην επιφάνειά της. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει, γλυκίζει. Και τέλος θα βάλουμε το σουσάμι. Μην το λυπηθείτε, βάλτε 40-50 γραμμάρια. Και τέλος, για να δώσουμε και το χαρακτηριστικό σχήμα, θα πρέπει είτε πιέζοντας τα δάχτυλά σας, είτε με ένα μαχαίρι από την πίσω πλευρά, εδώ θα κάνουμε μερικές τρύπες. Και η προζυμένια λαγάνα είναι έτοιμη. Θα τις βάλω εδώ λίγη μεμβράνη. Δεν χρειάζεται να καλυφθεί και τελείως, απλά για να μην μου ξεραθεί. Και θα περιμένουμε να πιάσει ο φούρνος θερμοκρασία 210 βαθμούς Κελσίου είπαμε, όπου θα βάλουμε τη λαγάνα, αφού αφαιρέσουμε τη μεμβράνη εννοείται, και θα την ψήσουμε για 25 με 30 περίπου λεπτά μέχρι να ροδίσει. Και η λαγάνα μας είναι έτοιμη, όπως βλέπετε, μόλις βγήκε από το φούρνο. Είναι αφράτη μέσα και τραγανή απ' έξω. Ζεματάει, θα προσπαθήσω να την κόψω. Παρόλο που είναι ακόμα καυτή, μόλις την βγάλαμε από το φούρνο. Αυτή εδώ λοιπόν είναι προζυμένια λαγάνα, που αν δεν δοκιμάσετε δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναφτιάξετε την κλασική λαγάνα με μαγιά. Η γεύση της είναι φανταστική και πραγματικά νομίζω ότι αξίζει να το δοκιμάσετε. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα χαρούμε να δούμε κάτω στα σχόλια τις εντυπώσεις σας και τις παρατηρήσεις σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.